2018 θύμισε ή και ξεπέρασε ο Απρίλιος τις αφήξεις αεροσκαφών, με την τουριστική κίνηση να δείχνει ότι πηγαίνει στην κορύφωσή της, σπάζοντας το ένα ρεκόρ μετά το άλλο. Με βάση το 2022, η κίνηση στο αεροδρόμιο του Ηρακλείου αποτύπωσε αύξηση των πτήσεων εσωτερικού κατά 20%, ενώ στις πτήσεις του εξωτερικού η αύξηση αυτή έφτασε το 11%, με τις αφήξεις και αναχωρήσεις εσωτερικού και εξωτερικού μαζί σε αριθμό επιβατών να φτάνουν τις 550.000. Το 22 συνολικά ήταν καλύτερο από το 19. Άρα όταν δεν έχει έννοια τώρα να λέω πόσους είχα το 19, καλό είναι να λέμε πόσους έχω φέτος σε σχέση με πέρσι. Αν και τους επόμενους μήνες έχουμε ανάλογες αυξήσεις, θα κλείσει φέτος το αεροδρόμιο, ίσως καλύτερα και από το 2018, που για μας ήταν η καλύτερη χρονιά σε όλη τη λειτουργία του αεροδρομίου. Αναλυτικότερα, από 50.941 επιβάτες εσωτερικού τον Απρίλιο του 2022, τον Απρίλιο του 2023 ο ρυθμός αυτός έφτασε τους 61.408, ενώ από το εξωτερικό οι πτήσεις αφορούσαν το 2022 182.274 επιβάτες, ενώ το 2023 έφτασαν τις 202,47 επιβάτες, δηλαδή αθροιστικά, σε πτήσεις εσωτερικού και εξωτερικού, η αύξηση έφτασε τις 30.000 άτομα. Ναι, καλή αρχή. Θα μπορούσε να πάει και καλύτερα ακόμη, θα έλεγα, αν κάποια ξενοδοχεία είχαν ανοίξει ακόμη νωρίτερα. Γιατί εδώ είναι ένα θέμα που πρέπει κάποια στιγμή κάποιοι να το συζητήσουν μεταξύ των tour operators, των ξενοδόχων, των αεροπορικών εταιριών. Γιατί οι αεροπορικές εταιρείες έρχονται όταν ανοίγουν ξενοδοχεία, όταν υπάρχει υποδομή για να δεχθούν τον κόσμο που θα φέρουν. Γι' αυτό βλέπετε ξαφνικά μπορεί να ξεκινήσουμε ένα Σαββατοκύριακο και να διπλασιάσουμε τις πτήσεις. Γιατί ανοίξαν εκείνο το Σαββατοκύριακο άλλα 50% ξενοδοχεία. Γενναίο ποδαρικό έχουν κάνει φέτος Γερμανοί, Άγγλοι, Γάλλοι, Ολλανδοί και Ισραηλινοί. Πρώτα είναι οι Γερμανοί, 57.500 επιβάτες. Είναι οι Εγγλέζοι, 37.000 επιβάτες. Και μετά οι Γάλλοι, 33.700. Και ακολουθούν μετά Ολλανδοί, Ελβετοί, Βέλγιο. Το Ισραήλ πάλι ήταν μια καλή αγορά. Σε ό,τι αφορά το κενό της Ρωσίας, που το 2013 έφερε στην Κρήτη 550.000 επισκέπτες, όπως διευκρίνησε ο αερολιμενάρχης Ηρακλείου, έχει καλυφθεί με νέες αγορές, όπως το Καζακστάν, που ξεκίνησε πέρυσι και οι αφήξεις θα συνεχιστούν και φέτος. Χωρίς να αποκλείεται, όπως τόνισε, Ρώσοι επισκέπτες να φτάσουν φέτος στο νησί. Βλέπετε, αυτό στο 550.000 κόσμο το έχουμε καλύψει από άλλες αγορές. Και καινούργιες αγορές, όπως πέρυσι ξεκίνησε το Καζακστάν. Το οποίο θα συνεχίσει και φέτος, από ό,τι ξέρω. Και ίσως και άλλες καινούργιες αγορές, και ίσως φέτος να δούμε και να ακούσουμε και ρωσικά.